Ναι, πώς. Σιγά μην την κάνετε, είναι τρύπα και την κλείνω γιατί μου φεύγει. Και μου σιγά μην την κάνετε, δεν την κάνετε. Ήταν στο δρόμο. Είπα από το οικόπεδο από εκεί και μου βγήκε και κομπέμπι στον δρόμο. Γράφηκα. Γκουφί, αυτός είναι ελεύθερος, ζει εδώ μέσα ελεύθερος. Το έχει στρογιάρει και φέρει το βράδυ και κάνει. Και είναι εδώ τον μάθος. Προχθές με άρπαξε όλο το κολόπεδο. Και τα κουταβάκια. Παρτσάρι, θα δούμε να δώσουμε το παιδί. Κάνετε πιο εκεί. Να πάρω και το σκυλάκι. Τώρα βέβαια αυτά που λέω δεν δίνονται. Μπορεί να τα δώσει κιόλας. Απλά είναι μεγάλα σκυλιά. Πολύ καιρό, ξέρεις. Το γκούφι ας πούμε δεν νομίζω ότι μπορεί να δώσει. Το μαλάκα. Αυτός ήταν σαν αυτά τα μικρούς και πιο μικρό. Όλα. Τι μόνο αυτό.